Φίλοι και φίλες, χαίρετε. Είμαι ο Πολυνίκης Τριγάζης. Είμαστε εδώ για να συζητήσουμε πάλι μερικές φιλοσοφικές σκέψεις, θέσεις και απόψεις. Αυτές οι σκέψεις που κατά καιρούς συζητάμε μαζί, φίλοι και φίλες, δεν είναι δικές μου. Είναι σκέψεις των σοφών, τις οποίες εγώ δανείζομαι, για να σας τις παρουσιάσω με έναν πιο απλοποιημένο, απλουστευμένο και κατανοητό τρόπο. Φίλοι και φίλες, υπάρχουν καταστάσεις που σας θέλουν κομμένο και ραμμένο στα μέτρα τους. Ποιες μπορεί να είναι αυτές οι καταστάσεις? Ποιες μπορεί να είναι αυτές οι οντότητες που σας θέλουν κομμένο και ραμμένο στα μέτρα τους? Πολλές. Θα σας πω μερικές. Η κοινωνία, το κράτος, τα κόμματα, οι εθνοπατέρες, η αστυνομία, η εκκλησία, η εφορία, οι διάφορες οικολογικές οργανώσεις, οι πολιτικές νεολαίες, οι τράπεζες, τα κάθε λογή σωματεία, η μόδα, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και άλλα πολλά τέτοια. Άλλες πολλές τέτοιες καταστάσεις, άλλες πολλές τέτοιες οντότητες σας θέλουν κομμένο και ραμμένο στα μέτρα τους. Αυτές οι οντότητες προσπαθούν μέσα από υπόγειες προσπάθειες να σας κάνουν να σταματήσετε να είστε αυτό που είστε. Προσπαθούν να σας κάνουν να γίνετε αυτό που θέλουν εκείνοι, εκείνες. Οι καταστάσεις, εκείνες οι οντότητες που σας προανέφερα. Όταν εσείς λοιπόν πιστεύετε ότι τα πράγματα που κάνετε είναι άξια και δεν θα πρέπει να κατακρίνονται, μη σας ενοχλεί καθόλου, μα καθόλου, εάν οι άλλοι σας κατακρίνουν. Εσείς απλώς φτιάξτε αρετές που να αξίζουν τον έπαινο. Εσείς καλλιεργήστε αρετές που όταν τις βλέπετε πάνω στους άλλους, τις επενείτε. Και έτσι αποφασίστε τη δική σας πορεία χωρίς να περιμένετε οι πολλοί να σας επενέσουν. Δεν σας χρειάζεται. Φίλοι και φίλες, στη ζωή προσπαθείτε να διατηρείτε εκείνο που έχετε. Προσπαθείτε να διατηρείτε εκείνο που σας ευχαριστεί και μην ψάχνετε εκείνο που δεν έχετε ή δεν γνωρίζετε. Εάν προχωράτε, φίλοι και φίλες, με αυτό που έχετε, θα αποκτήσετε πιθανότατα και εκείνο το άλλο που θέλετε. Να γίνω λίγο περισσότερο σαφής. Πολλοί άνθρωποι έχουν ή βιώνουν καταστάσεις μέσα στις οποίες αισθάνονται σχετικά πλήρες. Και λέω σχετικά, γιατί δεν υπάρχει περίπτωση ένας άνθρωπος να αισθάνεται τελείως πλήρης. Άλλωστε, όπως έχει πει και ο Σοπενάουερ, εκείνο που κατατρέχει τη ζωή μας είναι το ανικανοποίητο. Αυτή η βούληση, η οποία είναι ουσία της ύπαρξής μας. Αυτή η βούληση που μας κάνει να θέλουμε και να θέλουμε όλο και περισσότερα. Εσείς λοιπόν που έχετε ή που βιώνετε μια κατάσταση που σας ευχαριστεί, σταματήσετε να ψάχνετε κάτι καλύτερο. Πιθανώς αυτό το καλύτερο δεν θα μπορέσετε να το βρείτε ποτέ. Ή εάν το βρείτε, πιθανώς να σας φαίνεται καλύτερο από το προηγούμενο για λίγο, αλλά μετά πιθανώς η γνώμη σας για αυτό το νέο καλύτερο σε σχέση με το προηγούμενο να αλλάξει. Έτσι λοιπόν υπάρχει πιθανότητα, εάν φέρεστε με αυτόν τον τρόπο, να χάσετε εκείνο που βιώνατε πριν με ευχαρίστηση, έστω όχι με απόλυτη πληρότητα,
και να μην καταφέρετε να βρείτε εκείνο το οποίο τελικά θα σας αποζημιώσει για την απώλεια που εσείς επιδιώξατε. Αντιθέτως, αν συνεχίζετε να βιώνετε την κατάσταση που σας ευχαριστεί, αν συνεχίζετε να μην την αποχωρίζεστε, πιθανώς στην πορεία της ζωής, μέσα στην οποία όλα μπορούν να συμβούν, θα αποκτήσετε και εκείνο το άλλο που θέλετε, χωρίς να έχετε ρισκάρει ή τελικά χωρίς να έχετε χάσει και το προηγούμενο. Φίλοι και φίλες, στην καθημερινότητά μας, ειδικά στις δύσκολες εποχές που περνάει και η χώρα μας, βιώνουμε μεταξύ των άλλων καθημερινά και την αμφιβολία. Μας λένε στις τηλεοράσεις αυτά, άλλες στις τηλεοράσεις τις διπλανές μας λένε διαφορετικά και αλλιώτικα, και εμείς αρχίζουμε να χανόμαστε. Τι να πιστέψουμε, τι να δεχτούμε, τι να κρατήσουμε. Ακούμε για θανάτους από ιούς, θανάτους όμως δικών μας ανθρώπων δεν βλέπουμε, ή το αντίθετο. Βλέπουμε θανάτους δικών μας ανθρώπων και ακούμε άλλους που αμφισβητούν το θάνατο και την αρρώστια. Στις μέρες μας λοιπόν, φίλοι και φίλες, επειδή πολλά αντιφατικά πράγματα συμβαίνουν, μας κυριεύει η αμφιβολία. Έχω να σας προτείνω το εξής. Στην κατάσταση της αμφιβολίας διαλέξτε να ακολουθήσετε την αυθεντία της φύσης. Βεβαίως, όπως ξέρουμε, στην φύση αρέσει να κρύβεται. Όμως, εάν εσείς προσπαθήσετε να ανακαλύψετε τη φύση έτσι ώστε να ακολουθήσετε την αυθεντία σας, πιστεύω ότι αυτή η αναζήτησή σας τελικά θα σας αποζημιώσει. Ξέρετε, πολλές φορές εμείς οι άνθρωποι, ως παιδιά της φύσης, ως παιδιά του σύμπαντος κόσμου, έχουμε μια ενορατική αντίληψη της πραγματικότητας. Έχουμε ένα ένστικτο, αν θέλετε, το οποίο μπορεί να μας καθοδηγήσει τις περισσότερες φορές με ασφάλεια. Ακολουθήστε αυτό το ένστικτο, γιατί αυτό το ένστικτο μπορεί να σας αποδείξει και να σας παρουσιάσει αυτό που είναι το καλύτερο για εσάς. Πώς θα το καταφέρετε να το κάνετε αυτό? Η φύση, φίλοι και φίλες, όπως έλεγε ο Επίκουρος, το καλό σας το δείχνει με την ευχαρίστηση, με την ειδονή. Εκείνο που είναι καλό για σας, σας δημιουργεί μια εσωτερική τουλάχιστον εφορία. Εκείνο που είναι κακό, εκείνο που δεν συμφέρει, εκείνο στο οποίο αντιτίθεστε, σας δημιουργεί μια δυσφορία. Αλλά επειδή, όπως λέει και ο Επίκουρος, τα όντα, τα έμψυχα τουλάχιστον, οι άνθρωποι και τα ζώα θα έλεγα, από τη φύση τους θέλουν, πρέπει, είναι πλασμένα έτσι ώστε να ακολουθούν την ειδονή, την ευχαρίστηση, αυτό το μέσα σας, όταν το ακούσετε, θα σας οδηγήσει στο σωστό δρόμο. Ακολουθείτε λοιπόν την αυθεντία της φύσης και αν και στη φύση, επαναλαμβάνω, της αρέσει να κρύβεται, η αναζήτησή της τελικά θα σας αποζημιώσει. Μερικοί άνθρωποι, φίλοι και φίλες, θέλουν να είναι συνέχεια οι πρώτοι, οι καλύτεροι. Ίσως και εσείς που με ακούτε αυτή τη στιγμή θέλετε να είστε συνέχεια οι πρώτοι, οι καλύτεροι. Όμως, αν θέλετε να είστε συνέχεια πρώτοι, είναι σαν να ακολουθείτε το δρόμο της ήττας. Γιατί? Γιατί ένας άνθρωπος που επιζητάει συνεχώς την πρωτιά, την νίκη, την τελειότητα, είναι αδύνατον να την έχει συνεχώς. Ένας άνθρωπος που ενδιαφέρεται μόνο για την νίκη, ένας άνθρωπος που ενδιαφέρεται μόνο για την τελειότητα, κάποια στιγμή θα χάνει. Γιατί οι ενέργειες ενός ανθρώπου σχετίζονται και με το περιβάλλον, σχετίζονται με την εποχή, σχετίζονται με τον τόπο που ζει. Άρα λοιπόν, η όποια νίκη είναι αποτέλεσμα βεβαίως της προσωπικής προσπάθειας του κάθε ανθρώπου, αλλά έχει σχέση και με άλλους παράγοντες που δεν εξαρτώνται από εμάς.
Αυτοί λοιπόν που θέλουν να είναι συνέχεια πρώτοι είναι σαν να ακολουθούν το δρόμο της ήττας. Γιατί? Επειδή δεν τους νοιάζει αποκλειστικά και μόνο η πρωτιά, όταν φυσιολογικά κάποια στιγμή θα ιτηθούν, θα αισθάνονται πολύ χειρότερα από τους άλλους που δεν επιδιώκουν συνεχώς να είναι συνέχεια πρώτοι. Θα έλεγα ότι το να μην σας νοιάζει να είσαστε συνέχεια πρώτοι είναι ο δρόμος προς την ευτυχία. Όταν δεν σας νοιάζει αν θα είστε πρώτοι, είναι ο δρόμος προς την ευτυχία. Ίσως όχι η ευτυχία αυτή καθεαυτή, αλλά είναι ο καλύτερος δρόμος προς την ευτυχία. Το να μην σας νοιάζει αν θα είστε οι πρώτοι. Φίλοι και φίλες, να θυμάστε ότι το μεγάλο υπάρχει επειδή υπάρχει το μικρό. Το πολύ υπάρχει επειδή υπάρχει και το λίγο. Με απλούστερα λόγια, το μεγάλο βασίζεται στο μικρό. Το πολύ ξεκινάει από το λίγο. Να θυμάστε, λοιπόν, πως δεν υπάρχει μεγάλο χωρίς να υπάρξει μικρό, δεν υπάρχει πολύ χωρίς να υπάρχει λίγο. Να γιατί, όπως λέει και ο Ηράκλειτος, τα πάντα στη ζωή είναι ένα. Μη λυπάστε για καταστάσεις που τώρα σας φαίνονται λίγο. Μη λυπάστε για καταστάσεις που σας κάνουν να αισθάνεστε τώρα ασήμαντοι. Αξιοποιήστε τις κατάλληλα και αυτά τα πολλά λίγα, όταν τα ενώσετε συστηματικά, με μέθοδο και με επιμονή, τελικά θα καταφέρουν να κάνουν κάτι το μεγάλο. Εσάς. Φίλοι και φίλες, σε αυτές τις μικρές ανακοινώσεις που σας κάνω, σύντομες ομιλίες θα έλεγα, κάποιοι προτείνουν διαφορετικές ώρες παρουσίασης. Να θυμάστε όμως ότι αυτές οι ομιλίες τελικά μπορούν να βρεθούν εκ των υστέρων και στο YouTube. Πηγαίνετε στο YouTube, γράφετε στα ελληνικά και με κεφαλαία ίσως γράμματα Πολυνίκης Τριγάζης, το όνομα μου δηλαδή, και όλα αυτά που ακούτε εδώ μπορείτε να τα ακούσετε και εκεί μαγνητοσκοπημένα. Καλό είναι, αν θέλετε, να διαδώσετε το κανάλι του YouTube Πολυνίκης Τριγάζης, έτσι ώστε να ακούν και οι άλλοι αυτές τις σύντομες ομιλίες, για να αισθάνονται και οι άλλοι ίσως, εάν εγώ τα καταφέρνω, καλύτερα. Άλλωστε εμάς μας συμφέρει να αισθάνονται όσο περισσότεροι άνθρωποι γίνεται καλύτερα, γιατί τότε και εμείς, ευρισκόμενοι ανάμεσα σε τέτοιους ανθρώπους που αισθάνονται καλά, θα αισθανθούμε καλύτερα. Θυμηθείτε, όπως λέει και ο Αριστοτέλης, όταν ένας δυστυχής άνθρωπος βρεθεί σε ένα ευτυχισμένο περιβάλλον, τελικά δεν μπορεί παρά την ευτυχία αυτή των υπολείπων να την ακολουθήσει. Και αντιστρόφως. Φίλοι και φίλες, σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Χαίρετε και έρωστε.